μουσική στο αυτοκίνητο και το μικρό μας μυστικό. Για να είμαι ειλικρινής, πολλά από τα σύγχρονα τραγούδια δεν με ενθουσιάζουν για τα παιδιά μου. Όμως η απόλυτη απαγόρευση συχνά φέρνει τα αντίθετα αποτελέσματα. Γι' αυτό στα ταξίδια μας εφαρμόζουμε έναν μικρό χρυσό κανόνα, το κυκλικό playlist. Κάθε μέλος της οικογένειάς μας διαλέγει με τη σειρά του ένα τραγούδι. Τα παιδιά συνήθως διαλέγουν το αγαπημένο τους τραγούδι ή κάτι από τα κινούμενα σχέδια που αγαπούν. Και εμείς βάζουμε ένα όμορφο έντεχνο ή ένα χριστιανικό τραγούδι. Και κάπως έτσι τα παιδάκια μας έρχονται σε επαφή με πνευματικά τραγούδια με φυσικό και ευχάριστο τρόπο, μαθαίνουν να περιμένουν τη σειρά τους και να σέβονται τις επιλογές των άλλων και φυσικά το ταξίδι μας γίνεται ακόμη πιο όμορφο για όλους. Εσείς τι μουσική ακούτε στις οικογενειακές σας διαδρομές?